Παραδέξου το. Ζεις κι εσύ τον εφιάλτη, πάλι δεν χόρτασα. Μπορώ να φάω κάτι ακόμα? Πόσες θερμίδες να έχει τώρα αυτό? Και σίγουρα συμφωνείς μαζί μου πως θα κλάχανονται μόνο με σκληρή δίαιτα και αυτοπειθαρχία. Και όποιος υποστηρίζει το αντίθετο, μάλλον πάει να σε κοροϊδέψει. Έτσι δεν είναι? Ή μήπως όχι? Βασικά αυτή είναι η μισή αλήθεια. Ονομάζομαι Μαβή Γεωργία και είδα από την εφηβεία μου ήμουν υπέρβαρη. Όχι κάτι το φοβερό, απλά πάντα έτσι είχα κάποια παραπανήσια κιλά που ενώ ήθελα δεν μπορούσα να τα χάσω. Μέχρι που ανακάλυψα τον τρόπο όχι μόνο να αποκτήσω το ιδανικό μου βάρος, αλλά να το διατηρήσω κιόλα. Πριν όμως αποκαλύψω το μυστικό μου, θέλω να συμφωνήσουμε σε κάτι. Ποια είναι η νούμερο 1 αιτία της παχυσαρκίας? Μου κάνει εντύπωση πως τόσο πολλοί άνθρωποι δεν έχουν ξεκάθαρη απάντηση σε αυτό το ερώτημα. Ούτε κι εγώ είχα βέβαια. Απαντήσεις όπως χαμηλός μεταβολισμός, έλλειψη άσκησης, κληρονομικότητα, σίγουρα όλα αυτά σε κάποιο βαθμό ισχύουν. Η νούμερο 1 αιτία όμως είναι ότι τρώμε πολύ. Περισσότερο από όσο χρειάζεται τουλάχιστον. Κυρίως γι' αυτό παχαίνουμε. Έτσι κι εγώ ήμουν υπέρβαρη γι' αυτό το λόγο. Όπως φαντάζομαι κι εσύ, λατρεύω το φαγητό και δεν μπορούσα να αντισταθώ. Τελικά όμως η λύση στο πρόβλημά μου ήταν εξαιρετικά απλή. Έπρεπε να καταπολεμήσω το πρόβλημα στη ρίζα του. Αντί να προσπαθούμε να καταπολεμήσουμε τα αποτελέσματα της επιθυμίας μας για υπερβολικό φαγητό, πρέπει να καταπολεμήσουμε την ίδια την επιθυμία. Συμπληρώνοντας το email σου, θα μάθεις με πιο 100% φυσικό τρόπο μπορείς να τρως λιγότερη ποσότητα, νιώθοντας όμως πλήρης, χορτάτη και το κυριότερο, χωρίς να στερήσει καμία από τις αγαπημένες σου γεύσεις. Επίσης, αν το επιθυμείς, θα μάθεις σε τι κατάσταση είναι τώρα οι βασικές μετρήσεις στο σώμα σου και τι πρέπει να κάνεις εντελώς δωρεάν. Άντε, μην το σκέφτεσαι, ένα βήμα σε χωρίζει από το ιδανικό σου σώμα.